Όχι τυφλές βολές. Δεν βλέπεις το σκόβευστρο όμως. Κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί, κάτσε εκεί εσύ. Ο κατάρας είναι έξω. Παράτατη εκεί ρε. Βάλτε σε μια γωνία. Βάλτε ένα κάπου να κουμπάει ρε μαλάκα. Ελάτε όλοι από πίσω. Μία ομάδα δεξιά, μία ομάδα αριστερά. Στο δωμάτιο. Από εκεί, δεξιά σου. Έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Έλα, είσαι έξω κι εσύ. Εμένα ας πούμε, το λέγαμε πριν. Εμένα ας πούμε, βγάλω το χέρι έτσι πριν αυτός. Μαλάκα. Εγώ βλέπω την ασπίδα. Άρε μουστι. Σε βρήκα στα δάχτυλα, sorry. Ναι, είσαι. Είσαι. Τι είμαι. Έξω. Όχι, μέσα είμαι. Σε πέτυχα στα δάχτυλα, αυτό λέω. Εγώ Sorry. σε παραπάνω της μέρας. Βγαίνουν. Ξέρω εγώ τώρα ποια μπέλια έφυγε κλάδι του δευτερολέπτου γρηγορότερα. Έλα, και οι δύο είστε έξω. Έχουμε άλλους. Όλοι. Νικήσαμε. Περίμενε ρε. Τι. Όπα. Εσείς είστε έξω όλοι. Α, εντάξει. Δεν ήξερα ότι είχε άλλους, γι' αυτό. Παίξε ρε, παίξε. Κρύψου. Εντάξει. Γέμισε. Γέμισε και κάνε γρήγορα. Μου έχουν τελειώσει οι σφαίρες. Πρέπει να την έφαγες, Τέλος. Ωραίος. Ναι. Καταλαβαίνεις, Το αυτό πήραμε. λέγαμε και κάτω.